for you. I like everything about you. Everything about you. Γεια σας φίλοι μου, Billy the Greek εδώ και σήμερα έχω να σας δείξω έναν ατμοποιητή της αγαπημένης μου εταιρείας. Geek Knows Better, ένας ατμοποιητής που άγγιξε την τελειότητα και δεν μιλάω για τίποτα άλλο παρά για το Zeus X. Πάμε να δούμε πώς έρχεται καινούριο στο κουτί του, τι περιέχει μέσα και τα λέμε στο συμπέρασμα. Και αφού είχα και τους τρεις, θα σας δείξω από κοντά να θυμηθούμε παρέα το deck του καθένα ξεχωριστά και να εντοπίσουμε μαζί τις διαφορές. Στήσιμο δεν θα δείξω στο Zeus, οι αντιστάσεις που χρησιμοποιώ είναι ολοκαίνουργιες, θα δείξω ένα απλό βαμβάκωμα και θα σας πω και κάποια tips που πρέπει να προσέχετε. Ο Zeus, ο πρώτος με τη μονή αντίσταση, είναι ακόμη και σήμερα ο αγαπημένος μου. Όταν κάποιος με ρωτάει τι να πάρει για να μπει στους επισκευάσιμους και για να μάθει, του προτείνω αυτόν τον ατμοποιητή. Το deck του, όπως μπορείτε να δείτε, αποτελούταν από αυτούς τους κάθετους στήλους με το honeycomb από που πέρναγε ο αέρας, η αντίστασή μας ήταν στη μέση και το βαμβάκι μας έμπαινε εδώ. Από εκεί και πέρα ήταν ένας πολύ εύκολος ατμοποιητής, όπως μπορείτε να δείτε χωρούσε και μεγάλο σύρμα με χοντρή αντίσταση, μπορούσαμε να κάνουμε. Και πάμε να δούμε τον Zeus Dual Coil RTA. Η Geek Vape με αυτόν τον ατμοποιητή πραγματικά ευχαρίστησε και τους πιο απαιτητικούς. Ανοίγοντάς τον, όπως και εσείς οι ίδιοι θα μπορέσετε να παρατηρήσετε, το deck του δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο. Οι κάθετοι στήλοι έχουν αλλάξει από αυτές τις μεγάλες εισαγωγές αέρα. Πλέον μπορούμε να παίξουμε με δύο αντιστάσεις, καθώς και με μία εάν θέλουμε. Και η γεύση του ήταν αρκετά ικανοποιητική για έναν διπλό RTA. Και πάμε να δούμε και τον ατμοποιητή τον οποίο θα στήσουμε σήμερα. Πώς έρχεται καινούριο στο κουτί του. Θα κάνω μόνο ένα βαμβάκωμα γιατί οι αντιστάσεις μου είναι ολοκαίνουργιες. Και έτσι έρχεται καινούριο στο κουτί του ο Zeus. Μπροστά βλέπουμε τον ατμοποιητή μας. Στο πλάι Zeus X RTA. Από την άλλη μεριά Geek Vape καθώς και τα social media της εταιρείας. Πίσω γενικές πληροφορίες για το προϊόν μας καθώς και scratch and check για τον έλεγχο γνησιότητας. Και ανοίγουμε το κουτί. Ανοίγοντας το κουτί λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα συναντήσουμε είναι ο ατμοποιητής μας, όπως μπορείτε να δείτε. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα, θα τα πω όταν θα είναι λυμμένος και έτοιμος για βαμβάκωμα. Το ύψος του είναι 47,8 χιλιοστά, τώρα νομίζω εάν βγάλουμε τον triptych είναι κάπου στα 39 και κάτι. Τέλος πάντων, πρόκειται για έναν 25 ατμοποιητή με σπήρωμα τύπου 510. Το triptych είναι τύπου 810 και πάμε να δούμε τι άλλα περιεχόμενα μας έχει βάλει η Geek Vape μέσα στο πακέτο μας. Αφαιρώντας το κουτί, ένα λεπτό και δεν θέλει. Ανοίγοντας λοιπόν το κουτί, το πρώτο πράγμα που θα βρούμε είναι ένα σακουλάκι με διάφορα ανταλλακτικά O-ring, αντάπτορα για επιστόμιο τύπου 510, το Ultem, τον triptych που μας βάζει η εταιρεία, ένα κλασικό εργαλείο τύπου TAF που σε όλες τις συσκευασίες της Geek Vape υπάρχει, καθώς και βαμβάκι και δυο αντιστάσεις για το πρώτο στήσιμο. Εγώ χρησιμοποιώ custom δικές μου. Αυτές είναι 1.80 Fused Clapton 28x3x40 συν 40. Αυτός ήταν ο Zeus. Πάμε να δούμε το βαμβάκωμά του, πώς είναι εσωτερικά και να πούμε και κάποια άλλα πραγματάκια. Και πάμε να πυρώσουμε λίγο τις αντιστάσεις μας. Γενικά είναι ένας ατομοποιητής, σήμερα δεν θα σας βάλω τραγουδάκι, θα τα πούμε λίγο.
Γενικά είναι ένας ατομοποιητής εύκολος στο στήσιμο, ο οποίος συγχωρεί λάθη. Μπορεί να συγχωρέσει και το πολύ βαμβάκι και το λίγο βαμβάκι. Βέβαια, στο λίγο βαμβάκι σε προειδοποιεί λόγω της καμπάνας, επειδή η γεύση είναι άμεση, σε προειδοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, οι αντιστάσεις μας είναι έτοιμες. Να δούμε. Μια χαρά. Το βαμβάκι που χρησιμοποιώ είναι το κοτομπέικον. Το υγρό που θα χρησιμοποιήσω για αυτό το στήσιμο είναι η κρέμα καραμέλα της Venoms. Πραγματικά, παιδιά, δεν έχω πιει καλύτερη κρέμα καραμελέ στη ζωή μου. Είναι εκεί που πρέπει, είναι γλυκιά όσο πρέπει, είναι από ατμιστές για ατμιστές. Το bubble, το τζαμάκι, το αυτό που χρησιμοποιώ και μου αρέσει γιατί τον κάνει ακόμη πιο όμορφο, είναι 4,5 ml, ενώ το κανονικό, το ίσιο, είναι κάπου στα 3,5. Και παιδιά, πραγματικά ήταν μεγάλη καινοτομία αυτή η καμπάνα. Όταν το είδα είχα τις αμφιβολίες μου αν μπορεί να δουλέψει τόσο καλά. Τελικά όντως δουλεύει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τώρα, πριν βάλουμε το βαμβάκι, αυτό που κάνω εγώ πάντα λόγω της καμπάνας, για να είμαι σίγουρος, για να μην κάνει short και να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα κάνει short, βάζουμε την καμπάνα μας, την κουμπώνουμε πάνω στον ατμοποιητή έτσι, χωρίς βαμβάκια, χωρίς τίποτα, να δούμε που βρίσκεται το στήσιμό μας, εάν είναι καλό ή όχι. Και δουλεύει. Αφού λοιπόν είμαστε ok, αφαιρούμε και μπορούμε να προχωρήσουμε απευθείας στο βαμβάκωμα. Τώρα, σε συζητήσεις που είχα με φίλους για το πόσο μεγάλα κόλλη μπορεί να χωρέσει, παιδιά, εγώ αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ ένα i83 28x36, πως μπορείτε να δείτε, τα έχω στήσει ούτε πολύ ψηλά ούτε πολύ χαμηλά, τόσο όσο ώστε να φτάνει κοντά στην καμπάνα. Σε μονή αντίσταση πιστεύω ότι θα μπορέσει να χωρέσει και πιο χοντρά σύρματα, ας πούμε μία αντίσταση με 3,5 πυρήνα. Τώρα παίρνουμε το βαμβάκι μας, κάνουμε μια μυτούλα και το περνάμε έτσι εύκολα και ωραία. Κάνουμε τη μυτούλα μας καλή για να μην ταλαιπωρούμαστε. Έτσι. Περνάμε και από εδώ. Και ερχόμαστε και κόβουμε περίπου εδώ, στο έξω του deck. Δηλαδή μόλις φτάσουμε κάπου εδώ λίγο πιο έξω από το deck, εμένα εκεί μου αρέσει να κόβω. Κόβουμε και από εδώ. Να φρατεύουμε. Κόβουμε τα περισσέματα, πάντα.
Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, η κρέμα καραμέλα της Venoms. Θα βρέξουμε τις αντιστάσεις μας απαλά. Θα πατήσουμε να ποτίσουν μέσα. Εντάξει, παιδιά, η μυρωδιά είναι απίστευτη. Βρέχουμε λίγο ακόμα. Μένα μ' αρέσει να το κάνω πάντα κι ας μου έρχονται στις πρώτες τζούρες λίγο υγρό. Βάζουμε την καμπάνα μας. Εδώ. Πηδώνουμε. Γεμίζουμε. Βλέπετε αυτό που σας έλεγα πριν, δεν ξέρω αν το μπορεί να το πιάσει η κάμερα. Το υγρό, το παραπανίσιο που βγαίνει απ' έξω γυρνάει και έρχεται μέσα. Γεμίσαμε, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, μας έπεσε και λίγο απ' έξω από το μπουκαλάκι, τι να κάνουμε, γίνονται και αυτά. Λοιπόν, βάζουμε το airflow στο τέρμα ανοιχτό. Βάζουμε το καπάκι μας. Το συμπέρασμά μου. Θα σας πω αρχικά το τι με χάλασε, το οποίο δεν είχε να κάνει με τον ατμοποιητή, είχε να κάνει με τη συσκευασία του, που η Geekvape μας έφτιαξε όλους τους φαν της εταιρείας με εκείνο το φοβερό κουτί που έστειλε στους reviewer. Όσοι δεν το είδατε μπορείτε να δείτε κανάλια ξένων reviewer και να δείτε γιατί μιλάω. Και σε εμάς τελικά έστειλε ένα απλό κουτί όπως όλοι οι άλλοι ατμοποιητές. Πέρα από αυτό όμως, είναι ένας πολύ καλός ατμοποιητής, μπορείς εύκολα να το στήσεις και με διπλή και με μονή αντίσταση. Στη μονή αντίσταση νομίζω ότι μπορεί να χωρέσει και λίγο πιο χοντρό σύρμα, λόγω του deck και λόγω της καμπάνας. Δεν το έχω δοκιμάσει με μονή αντίσταση γιατί, παιδιά, κακά τα ψέματα, έχω ακόμα τον πρώτο το Zeus. Ακόμη ο πρώτος ο Zeus σε μονή αντίσταση με ευχαριστεί και είναι κάτι το οποίο δεν θα άλλαζα. Δοκίμασα αρκετούς ατμοποιητές όπως τον Intake, τον Serpent, αλλά δεν πήρα αυτό που έπαιρνα από το Zeus τον πρώτο. Από εκεί και πέρα τον χρησιμοποιώ καθαρά με διπλή αντίσταση. Είναι ένας ατμοποιητής που σου δίνει πολύ smooth γεύση. Για μένα που παίζω και με τέρμα ανοιχτό το airflow, πραγματικά η γεύση του σε ό,τι υγρό έχω βάλει δεν με έχει αφήσει παραπονεμένο. Αυτό που σας προτείνω να κάνετε για να καταλάβετε τη διαφορά του από άλλους ατμοποιητές είναι να πάρετε ένα υγρό που ξέρετε πάρα πολύ καλά, που έχετε πιει τόνους ή λίτρα, ας το πούμε έτσι, και να το δοκιμάσετε στον ατμοποιητή που δουλεύατε μέχρι να πάρετε το Geekvape. Τον Zeus της Geekvape, με συγχωρείτε. Εκεί θα δείτε μεγάλες διαφορές. Για εμένα καθαρά είναι ένας από τους καλύτερους budget RTA αυτής της στιγμής. Ο μόνος που θα τον κοντράρει στα ίσια και το πιστεύω αυτό που λέω είναι ο Fatality 25, που η Geekvape, όταν είδα το deck της, κατάλαβα ότι πήραν ένα κομμάτι του Fatality, πήραν ένα κομμάτι του Drop και δημιούργησαν κάτι μοναδικό και πετύχαν σε αυτό που δοκίμασαν να κάνουν. Είναι ένας πολύ πετυχημένος ατμοποιητής. Μόνο ο Fatality 25 θα τον μπορέσει να τον κοντράρει. Αυτά από εμένα. Δεν έχει κάτι αρνητικό αυτός ο ατμοποιητής. Είναι προσεγμένος μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια, ακόμη και όταν γεμίζεται. Αν παρατηρήσετε τα αυλάκια που έχει μέσα ο ατμοποιητής μας, αν μπορείτε να δείτε αυτά εδώ. Όταν βάζεις λίγο παραπάνω υγρό και το υγρό βγαίνει έξω από την τρύπα, αυτό κάνει ένα κύκλο γύρω στο αυλάκι λόγω της κατασκευής του και επιστρέφει πάλι μέσα στο τανκάκι μας. Αυτά από εμένα.
Πραγματικά δοκιμάστε τον είτε από φίλους είτε αν το βρείτε σε κάποιο κατάστημα, αξίζει μέχρι και το τελευταίο του ευρώ. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Άντε, γεια σας.